Έχω 3 επίπεδα για διαλογισμό, 4 στάδια. Τώρα θα κοινοποιήσω 4 στάδια που δεν θα είναι κοπέλα που θα κάθεται διαλογισμό. Σαν αυτή την κοπέλα που ζωγραφίζει. Εσείς τώρα είναι μία τεχνική επιχείρηση, επικερδές ζωγραφική. Πρώτη και θεραπεία. Δεύτερο, είναι μια ηρεμία. Είναι ένα είδος τέχνης που μένει αξέχαστη. Εσείς όμως ο διαλογισμός είναι, πρέπει να διαλογιστείτε. Πρέπει να αφήσετε τον εαυτό σας το καβά. Ο καβάς είναι, βλέπει αυτό το τετράγωνο. Ο καβάς είναι αυτό τώρα που ονομάζεται καβάς. Το ξύλο ονομάζεται στάκι, περγάτε λοιπόν. Το ξύλο υλικό και τα πινέλα μικρά μεγάλα. Όταν είναι εδώ, όταν για να κάνεις σχέδιο, όταν για να κάνεις χώματα σε διάφορα μέρη, γνωρίζεις τον διαλογισμό σου. Να εξηγήσω τον διαλογισμό εδώ. Οπότε παίρνει το μικρό φουτσάκι, το μεγάλο, το χώμα, συνδυάζει τα χώματα. Εγώ μπορώ να σας διδάξω fashion design με μολύβι, να σας διδάξω παιδική ζωγραφική και πολλά είδη άλλο ζωγραφική. Όμως εγώ έρχομαι εξής. Ο διαλογισμός τώρα είναι η αφηρημένη τέχνη ονομάζεται. Εσύ όταν θέλεις να γίνεις ένας ζωγράφος κοπέλα professional, κάθεσαι, όπως είπαμε, με τα πόδια και διαλογίζεσαι. Και έρχεται το μυαλό και βάζεις το διαλογισμό μέσα στο μυαλό, χωρίς πινέλο, χωρίς τίποτε. Ηρεμία, χωρίς μουσική. Και διαλογίζεις το μυαλό και για να του δώσεις την ενέργεια, να του δώσεις ότι δεν είναι για μια ημέρα, 2 μέρες, μια εβδομάδα αυτό που θα κάνει στο διάλογο, να του δώσει να καταλάβει ότι εσύ είσαι αποφασισμένη να εξασκηθείς, να μάθεις, να εργαστείς για να δημιουργήσεις ένα οίκο με ζωγραφική. Εγώ σας λέω, αφηρημένη τέχνη. Έρχεσαι, διαλογίζεσαι πρώτα με τον εαυτό σου. Αν θέλει να γίνει ζωγράφος 5, αν θέλει να περνά τις ώρες του, αν θέλει την ηρεμία του, αν θέλει τη χαλάρωση, αν της αρέσκει της κοπέλας αυτό. Όμως αυτά όλα έρχεσαι, τα ισορροπείς στο μυαλό, 1 μήνα, 2, 3 μήνες, 4 μήνες, συνεχώς τα λέει στο μυαλό, του τα αναφέρνει στα σχέδιά σου, όχι όνειρο, το όνειρο είναι ψέμα, δεν βγαίνουν όλα τα όνειρα. Αυτό η επιστήμη της ζωγραφικής, του τα αφιερώνει στο μυαλό, το κάνουμε στο διαλογισμό. Το μυαλό είναι με μία τέχνη που όταν σε καταλάβει ότι πράγματι αυτού τον 1, 2, 3 μήνες ή μια ημέρα διαλογισμό, 3 ώρες ή 1 λεπτό διαλογισμό, εννοείς το θα το αποκτήσεις. Έρχεσαι, αγοράζεις τα μικρά, έρχεσαι πρώτα, κάνεις τον διαλογισμό και να δεις στο μυαλό ότι θα σε ενεργοποιήσει να πάει στο κατάστημα, να πιάσεις το καβά, να πιάσεις τα μολύβια, να πιάσεις τα χρώματα, να πιάσεις τα πινέλα λεπτά και χοντρά. Έρχεσαι. Το μυαλό θα φέρει σπίτι. Βάζεις το τρυπόι, το ξύλο, βάζεις το καβά
και όχι σαν την κοπέλα να κάθεστε έτσι, είμαστε άνετα professional. Έρχεσαι, κάθεσαι, ρυθμίζεις το τρυπόι, το ξύλο, να είσαι ευθεία η μέση, να είναι βολική, τι λέμε στα κυπριακά, να κάθεσαι για να είναι βολική, να σου γιούτα να ζωγραφίζεις, και η καλύτερη τέχνη είναι η αφηρημένη τέχνη. Η αφηρημένη τέχνη είναι κάνεις έναν πρόσωπο που δεν είναι πρόσωπο. Πρέπει να έχει τα χαρακτηριστικά του πρόσωπου, αλλά μπορεί να το κάνει με μεγάλη μούτη, μικρά χείλη, μεγάλα αυτιά, μεγάλα φρύδια, ομοιόμορφα. Εντάξει, και έρχεσαι, αντί που είναι το χρώμα του πρόσωπου, το κάνεις κόκκινο με λίγο άσπρο, ή βάζεις το άσπρο μες στο κόκκινο και δεν φαίνεται κόκκινο, φαίνεται ξέβαθο. Κάνεις το πρόσωπο. Τη μύτη πρέπει να κάνεις κίτρινη, τα χείλη μπλε, τα μαγιά άσπρα. Είναι αφηρημένη τέχνη αυτή. Είμαστε σε ένα στυλ. Μπορεί να πιάσετε όλο το καμβά και να κάνετε γραμμές, όχι ευθείες, γραμμές όπως το ουράνιο τόξο, ή γραμμή να έρχεται μία κάτω. Στη αρχή, στο τέλος μία κάτω και να κάνετε ένα στρογγυλό. Αυτό κάνουμε το κίτρινο. Από κάτω θα κάνεις ένα, από κάτω από αυτή τη γραμμή τη στρογγυλή, θα κάνετε έναν κύκλο που δεν, έναν κύκλο. Το που πάνω κάνεις το ό,τι χρώμα θέλει. Λέμε κίτρινο. Κάνεις έναν κύκλο. Ή στρογγυλό ή οθόνη όπως το αυγό. Το μοιράζεις σε τετράγωνα και τα χρωματίζεις διάφορα. Ή αν θέλεις αφηρημένη τέχνη, βάζεις κίτρινο, μπλε, πράσινο, ενώνεις τα χρώματα όλα μαζί και βγάζεις μια αφηρημένη τέχνη. Η αφηρημένη τέχνη είναι εύκολη γιατί δεν χρησιμοποιείς μολύβι. Το μολύβι για να μάθει να κάνεις εικόνες, πεις και ανθρώπους, είναι ώρες, πολλές εργασία, τέχνη μεγάλη, χρόνο μεγάλη. Εγώ σας είπα για την αφηρημένη τέχνη. Παραδείγματος χάρη, θέλει να κάνει μια κοπέλα. Ξέρει το σχήμα σας, δεν θα την κάνεις τέλεια. Ξεκινά από τα πόδια. Κάνεις το σχήμα του ποδιού, να είναι τετράγωνα τα δύο πόδια, τα δύο χέρια στρογγυλά, η μέση να είναι όπως το αυγό, το πρόσωπο στρογγυλό, κατάλαβε, και το χρωματίζει. Η αφηρημένη τέχνη δεν είναι η καλή γραμμή κοπέλα, ο καλή γραμμός άντρας στο τέλειο σπίτι. Είναι η αφηρημένη τέχνη που αφήνει στο μυαλό να φανταστεί πώς θα δημιουργήσεις αυτά που σας είπα και πώς θα δημιουργήσεις τα χρώματα, να ενώσεις τα χρώματα και να φανταστείς ότι όλα αυτά θα είναι τέλεια. Ο διαλογισμός έρχεται, διαλογίζεσαι τι θα πράξεις, στο σχέδιο θα κάνεις, το σχέδιο με το μολύβι εύκολο, τι χρώματα θα συνδυάσεις, βάζεις το στο μυαλό και έρχεσαι κάποιο το πρακτική. Είναι μεγάλη ηρεμία, μεγάλη αυτοσυγκέντρωση. Θα κάνουμε άλλο ένα μάθημα, 2-3 μαθήματα για την αφηρημένη τέχνη. Είναι, είπαμε, διαλογισμό πρώτα, από 13 χρόνων μέχρι πάνω γύρω. Κάνεις το διαλογισμό σου 1-2 μήνες, μισή 5 λεπτά συνεχόμενα. Είδες σε το μυαλό ότι είσαι αποφασισμένη, σαν στέκεσαι, σαν κάθεσαι, σαν κάνει μπάνιο, θα δεις ότι θα πάει μόνη σου στο μαγαζί και στα μινέλα, το καλαμάτσο, το ξύλο, τα χρώματα, κόκκινο, κίτρινο, μπλε, καφέ, μαύρο, χρυσαφί, ροζ, και συνδυάζεις τα χρώματα. Η ομορφιά είναι
τη συνδυάση του χρώματος. Ευχαριστώ πολύ.